Στο σπίτι κάνουμε κάποια Α, γυμναστική. έχω και στο σπίτι, έχω ένα αισθητικό ποδήλατο. Το έχω κάνει κρεμάτι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Α, μάλιστα. Εντάξει, δεν είσαι τη μόνη, συμβαίνει συχνά. Ναι. Κοιτάξτε, περπατάω λίγο βέβαια. Ναι. Αυτό νομίζω ότι βοηθάει έτσι. Νερό πίνουμε. Όχι. Στο νερό τα πάω πάρα πολύ καλά, πίνω συνέχεια. Μου έχει γίνει συνήθεια, οπότε δεν το. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό γιατί το νερό δεν παχαίνει, δεν έχει θερμίδες και βοηθάει στην αυτοτοξίνωση. Άρα λοιπόν κρίνουμε ότι ο τρόπος ζωής μας είναι σωστός. Όχι. Απλά η αλήθεια είναι ότι με τους ρυθμούς που ζούμε και ειδικά όταν είσαι και φοιτητής και τέτοια, έχεις και το άγχη, είναι και όλη αυτή η κατάσταση με την κρίση αυτή τη στιγμή, που εντάξει, τώρα μπει σε ένα πρόβλημα, είναι. Έχετε απόλυτο λίγο δίκιο. δύσκολο. Και το ότι έχετε βρει την αιτία του προβλήματος είναι το πρώτο σημαντικό βήμα για να κλείσουμε την πόρτα στην κυταρίτιδα. Πώς θα κλείσουμε για το γιατί χρόνια προσπαθώ να κλείσω. Η αλήθεια είναι ότι έχω από μικρή δείγματα. Λοιπόν, έχω κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει, αλλά οφείλω να σας πω ότι πρέπει να βελτιώσουμε λίγο τη διατροφή μας. Καταλαβαίνω τους δύσκολους ρυθμούς και τους γρήγορους ρυθμούς της καθημερινότητάς σας, αλλά το πρωινό μας πρέπει να το προσέξουμε λίγο παραπάνω. Ο καφές μέσα στο λεωφορείο που μας τριμώχνουν, κουνιέται το μετρό, ξέρουμε ότι δεν είναι και στις καλύτερες συνθήκες, άρα μας γεμίζει και με περιττό άγχος, οπότε... Πρέπει να τρώω δηλαδή το πρωί. Ένα πιο πλούσιο πρωινό σε θετικές ίνες. Εντάξει, λίγο μπορείτε να προσπαθήσετε. Ένα πλούσιο πρωινό σε θετικές ίνες, υδατάνθρακες, δημητριακά. Όσον αφορά το κυρίως γεύμα, δυστυχώς δεν πρέπει να το παραλείπουμε. Δεν μπορώ να πάω με τα περάκια στο σχολείο, αυτό να το ξεχάσω. Δεν υπάρχει περίπτωση να γνωρίζει. Λοιπόν, μπορείτε να απονεχοποιήσετε αυτό. Έχω πάρα πολλές πελάτες οι οποίες έρχονται ή δουλεύουν και είχαν το ίδιο πρόβλημα με εσάς. Σιγά σιγά. Πήγε το τάπε. Ακριβώς, οι φίλες μας, λίγο οι συναδελφοί μας, όμως πρέπει να αλλάξουμε λίγο διατροφικές συνήθειες σε μια ήρεμη γωνιά. Μα τρώω το βράδυ. Το βράδυ δυστυχώς ό,τι τρώτε αποθηκεύεται, γίνεται λίπος και προκαλεί αυτή τη δυσάρεστη όψη της κυταρίτιδας και του φλοιού πορτοκαλιού. Το βραδινό γεύμα, δείπνο μάλλον, δεν πρέπει να παραλείπετε, να είναι πιο ελαφρύ, να μην έχει λίπη. Όχι, εγώ τα κάνω όλο το βράδυ. Πίνω το πρέπει τρώω πρέπει να έχετε μια καλύτερη διατροφή το μεσημέρι, να έχετε το γεύμα σας το κυρίως και το βράδυ. Να μην παραλείπετε το βραδινό, απλά να είναι απαλλαγμένο από λίπη και από γλυκές ουσίες και από ζάχαρα. Γιατί καταλαβαίνω ότι το βράδυ θα πιούμε και ένα μοχίτο.